Έχουμε κάνει την αγορά μας και πάμε τώρα να σκανάρουμε την απόδειξη. Μπαίνουμε μέσα στην εφαρμογή, πατάμε το σκάν, βρίσκουμε το κατάστημα που συνήθως είναι πάνω, σκανάρουμε την απόδειξη, περιμένουμε να δούμε αν έχει πάρει και τα 4 πεδία που έχει το σκάν. Πατάμε το πράσινο. Και έχουμε την επιβεβαίωση ότι έχουν περάσει και έχουν πάρει το cashback.